Έλεγες. Αυτό είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις. Πρωταθλητής Ευρώπης στο Texas Hold'em. Ψευδόνυμο ο Αδιάβροχος. Η ταρήφα του για heads up είναι 100 χιλιάρικα. Σε κάθε σχέση, ο παίχτης που έχει περισσότερες πιθανότητες να κερδίσει είναι αυτός που έχει τη μεγαλύτερη υπομονή. Πολ. Raise 80.000. Αυτός είναι ο ιδανικός παίκτης. Λοιπόν, έχει στρατηγική. Θέλει να κάνει το παιχνίδι δικό του. Να το ορίσει αυτός. Το σύστημά σου είναι γεμάτο τρύπες. Χτυπάς πάντα δυνατά στα pre-flop. Αλλά το θέμα είναι τι κάνεις μετά το πρώτο χτύπημα. Έκανα δυνατά χτυπήματα για να το τελειώσω γρήγορα. Για σένα. Ο Τζίμις είναι το στομάχι. Εγώ το κοράκι είμαι η μύτη. Ο Λέο. Ο Λέο είναι τα αρχίδια. Τι είναι ο παίχτης χωρίς τα αρχίδια του? Τελικά όλα αυτά είναι η απόλυτη ελευθερία ή η απόλυτη μοναξιά. Σε βάζει πρώτα να μπεις μέσα και μετά σε κομπλεξάρει. Στοίχημα του δεν αντέχεις να με φιλήσεις. Τι μαλακία κάνατε. Ο πρώτος κερδίζει 600 χιλιάρικα. Νίκη, μπορώ να σε ετοιμάσω. Θα είναι πάνω από 200 παίχτες. Ένας είναι. 600.000 ευρώ, κυρίες και κύριοι, δεν φεύγει κανείς. Άμα δεν το βρεις, όταν θα παίξετε μαζί θα σε τσακίσει. Το έχει ήδη κάνει. All in.